Πριν ξεκινήσει το βίντεο, θέλω να ευχαριστήσω όλα τα μέλη του καναλιού που βοηθούν το έργο μας εδώ στην Πρακτική Σκέψη έμπρακτα κάθε μήνα με τις δωρεές τους. Αν επιθυμείς και εσύ να βοηθήσεις την προσπάθειά μας για έρευνα και μετάδοση της γνώσης, πάτα το κουμπάκι συμμετοχή κάτω από το βίντεο ή εναλλακτικά τον σύνδεσμο της PayPal στην περιγραφή του βίντεο. Στην σημερινή μας ανάλυση θα εξετάσουμε την μεγαλύτερη καταστροφή που υπέστη ο ελληνισμός στη νεότερη ιστορία του, την καταστροφή του ελληνισμού της Μικράς Ασίας. Με κεντρικό άξονα την καταστροφή της Σμύρνης θα ελέγξουμε το ιστορικό της αποτυχίας του ελληνικού κράτους να διατηρήσει υπό τον έλεγχό του τις απελευθερωμένες τότε περιοχές της Δυτικής Μικράς Ασίας. Για να φτάσουμε όμως στις μέρες της καταστροφής της Σμύρνης, πρέπει να ξεκινήσουμε από την αρχή. Ποιοι ήταν οι υπεύθυνοι για την οργάνωση της περιοχής της Σμύρνης, ποιοι έφεραν την ευθύνη της εγκατάλειψης των Μικρασιατών στη τύχη τους, υπήρχε σχέδιο τελευταία στιγμής για σωτηρία της Σμύρνης? Ας ξεκινήσουμε! Υπεύθυνος για την Σμύρνη και την ευρύτερη περιοχή της τέθηκε από τον Βενιζέλο ο φίλος του Αριστίδης Στεριάδης, ο οποίος ήταν έμπειρος νομικός και είχε υπάρξει διοικητής Υπήρου μετά την απελευθέρωσή της. Συνεπώς, ήξερε πώς να διαχειριστεί περιοχές που ήταν υποδιοίκηση παύλα προσάρτηση από την Ελλάδα και συγκεκριμένα γνώριζε πολύ καλά το μουσουλμανικό δίκαιο. Ο κεντρικός σκοπός του ήταν να μην δημιουργούνται έκτροπα, αδικίες, λαιλασίες και αναρχία, προκειμένου να μην χαλάσει η εικόνα της Ελλάδας στις μεγάλες δυνάμεις. Έτσι, ο Στεριάδης ήταν αμήλικτος και μερικές φορές παρά ήταν δίκαιος προς τους μουσουλμάνους και γι' αυτό ονομάστηκε και κατακρίθηκε ως Φιλότουρκος. Από την πλευρά του ο Στεριάδης πίστευε στην ελληνοτουρκική φιλία. Ήταν γραφειοκράτης και ήθελε απλά να κάνει τη δουλειά του, που ήταν η τήρηση της τάξης. Δεν θέλησε ποτέ να δημιουργήσει ένα λαοφιλές ή συμπαθητικό προφίλ προς τους ντόπιους Έλληνες και γι' αυτό δεν συμμετείχε στις δημόσιες εκδηλώσεις, αλλά δεν ήθελε ούτε να έχει γενικά σχέσεις με τους ελληνικούς παράγοντες της Σμύρνης. Γι' αυτόν τον λόγο τον κατηγόρησαν ότι ήταν απόμακρος και σκοτεινός άνθρωπος. Το σκεπτικό του Στεριάδη για αυτήν του την συμπεριφορά ήταν πως σκοπός του ήταν να κερδίσει η Ελλάς τη χαμένη αξιοπιστία της προς τους Ευρωπαίους λόγω των εκτρόπων που έγιναν κατά των Τούρκων τις πρώτες μέρες της αποβίβασης του ελληνικού στρατού στην Σμύρνη, πριν προλάβει ο Στεριάδης να φτάσει. Για να ισχύσει η συνθήκη των Σευρών, η Ελλάς έπρεπε να δείξει πως δεν είναι ένας βίαιος στρατός κατοχής, αλλά μια δύναμη που μπορεί να διαχειριστεί και χριστιανούς και μουσουλμάνους. Ο Βενιζέλος για τον σκοπό αυτό έδωσε πλήρη ελευθερία στον Στεριάδη να λάβει τα απαραίτητα μέτρα. Από τις πρώτες του πράξεις, για παράδειγμα, ήταν να επιβάλλει αυστηρή λογοκρισία στις εφημερίδες για να μην δημοσιεύουν εθνικιστικά άρθρα κατά των συμμάχων κτλ. Το θέμα είναι πως, παρά την πολιτική που έπρεπε να ακολουθήσει, και ως άνθρωπος ήταν χαρακτήρας ασταθής. Αρκετές φορές μάλιστα τυραννικός και αυστηρότατος με αυτούς που του πήγαιναν κόντρα, σε σημείο να μην διστάζει να τους μαστιγώνει μέσα στη μέση του δρόμου επειδή δεν έκαναν πέρα να περάσει η άμαξά του ή να τους βάζει φυλακή επειδή έβριζαν τον Μωάμεθ. Έτσι ήταν οπότε η οργάνωση της περιοχής της Σμύρνης μέχρι και το 1922, που η ελληνική κυριαρχία υπήρχε στην περιοχή. Το ζήτημα είναι πώς αυτή η κυριαρχία κατέληξε να χαθεί. Πριν προχωρήσουμε, ένα μήνυμα από τον χορηγό μας. Το βίντεο αυτό είναι μια χορηγία των εκδόσεων Έσοπτρον. Σας αρέσει που παίρνετε νέες γνώσεις στον τομέα της ιστορίας από την Πρακτική Σκέψη? Οι εκδόσεις Έσοπτρον ειδικεύονται στην έκδοση βιβλίων για αυτοβελτίωση στους υπόλοιπους τομείς της ζωής σας, με βιβλία που σας κάνουν καλύτερους ανθρώπους. Μάλιστα, οι εκδόσεις Έσοπτρον εκδίδουν και το επιστημονικό περιοδικό ονόματι Hellenic Nexus, το οποίο ειδικεύεται σε αναλύσεις για θέματα ιστορίας και γεωπολιτικής. Στο περιοδικό αυτό έχουμε τη χαρά να φιλοξενούνται κείμενα που γράφει το μουστάκι μου. Προμηθευτείτε τα βιβλία και το περιοδικό των εκδόσεων Έσοπτρον από την ιστοσελίδα του καταστήματος διαδικτυακά ή επισκεφτείτε το κατάστημα των εκδόσεων Έσοπτρον στην Αθήνα, στην οδό Ελευθερίου Βενιζέλου 57. Πάμε πίσω στο βίντεό μας. Φτάνουμε λοιπόν στον Αύγουστο του 1922, όταν και πλησιάζουμε στην τουρκική αντεπίθεση εναντίον των ελληνικών θέσεων στην Κιουτάχια, Εσκή-Σεχήρ, Αφιόν Καραχισάρ. Τα πράγματα στο μέτωπο όμως είχαν αλλάξει άρδιν από το καλοκαίρι του προηγούμενου έτους. Οι δυνάμεις, παίζοντας πλέον και με τους δύο παίκτες της Κακέρας στη Μέση Ανατολή, πόνταραν και στους Τούρκους. Από την πλευρά της Ελλάδας υπήρχε αδράνεια και απογοήτευση που η εκστρατεία δεν πέτυχε. Ο στρατός ήταν κουρασμένος και οι λιποταξίες ήταν πάρα πολλές στις τάξεις των Ελλήνων. Την κατάσταση την έκαναν χειρότερη οι διεθνιστές, οι οποίοι βρίσκονταν
βρίσκονταν υπό την ηγεσία του ΣΕΚΕ, Σοσιαλιστικό Εργατικό Κόμμα Ελλάδος, που μετά θα μετονομαστεί σε ΚΚΕ. Οι διεθνιστές που βρίσκονταν στο μέτωπο έκαναν προπαγάνδα για το ότι η πολεμική προσπάθεια ήταν μάταιη και προφανώς τσάμπα πολεμούν οι στρατιώτες μας. Μάλιστα, τα έντυπα των κομμουνιστών, όπως για παράδειγμα ο ριζοσπάστης, ανατυπώνονταν από τους κεμαλικούς και ρίπτονταν με αεροπλάνα στις ελληνικές γραμμές για να ρίχνουν το ηθικό του στρατεύματός μας και να πιστούν οι στρατιώτες ότι ο πόλεμος γινόταν εξ ολοκλήρου για ξένα συμφέροντα, όπως διακήρυτε το ΣΕΚΕ, ενώ οι σιδηροδρομικοί υπάλληλοι απεργούσαν συνεχώς παραλύοντας τις γραμμές ανεφοδιασμού του στρατού στην πρώτη γραμμή. Με αυτόν τον τρόπο, οι κομμουνιστές παίξανε και αυτοί τον δικό τους ρόλο στην πτώση του ηθικού του ελληνικού στρατού. Συνάμα, η αρχηγία του στρατεύματος στην Μικρά Ασία πέρασε πλέον από τα χέρια του Παπούλα σε αυτά του Χατζιανέστη. Ο Χατζιανέστης, φτάνοντας στο μέτωπο για επιθεώρηση, διαπίστωσε πως δεν είχε δημιουργηθεί καν δεύτερη γραμμή υποχώρησης σε περίπτωση ανάγκης και χτύπησε συναγερμό στην κυβέρνηση ο στρατός να υποχωρήσει τακτικά προς την περιοχή της Σμύρνης και να δοθεί εκεί η τελική άμυνα, στα πρότυπα που είχε προτείνει εξ αρχής ο Μεταξάς. Τα σχέδια του απορρίπτονται από την κυβέρνηση. Συνάμα, η κυβέρνηση έστειλε εντολές στο Στεριάδη να μην πάει ο ελληνικός πληθυσμός από την Μικρά Ασία στην κυρίως Ελλάδα και αυτό να αποτραπεί πάση θυσία. Συνεπώς, η ευθύνη της ελληνικής κυβέρνησης για ό,τι ακολούθησε από εκεί και έπειτα ήταν τεράστια. 13 Αυγούστου. Ο τουρκικός στρατός είναι έτοιμος για την επίθεσή του και μετά από κάποιες παραπλανητικές ενέργειες, οι Τούρκοι ξεκινούν με τοπική επίθεση στο Αφιόν Καραχισάρ που θεωρούν ότι οι ελληνικές θέσεις είναι πιο αδύναμες. Είχαν δίκιο. Το ελληνικό στράτευμα χρειάστηκε να υποχωρήσει και η περικύκλωση κάποιων ελληνικών μονάδων σε συνάρτηση με το γενικό χαμηλό ηθικό οδήγησε σε φυγή άρων-άρων προς τη Σμύρνη. Κατά αυτήν τη φυγή, τμήματα του ελληνικού στρατού περνώντας από τουρκικά χωριά έπραξαν βιοπραγίες εναντίον Τούρκων, καίγοντας χωριά και προκαλώντας καταστροφές. 14 Αυγούστου. Ενώ συμβαίνουν αυτά στο μέτωπο, στη Σμύρνη διαδραματίζεται ένα θέατρο άνευ προηγουμένου. Κατά την τουρκική αντεπίθεση, οι υπουργοί Θεοτόκης και Στράτος πήγαν στη Σμύρνη για να διαβεβαιώσουν πως δεν θα αφαιθεί η πόλη στην τύχη της και ότι δεν πρέπει να δημιουργηθεί προσφυγικό κύμα. Ήξεραν όμως ότι λένε ψέματα στον κόσμο με σκοπό τους να μην δημιουργηθεί ταραχή. Μόλις όμως ακολούθησε η υποχώρηση του στρατού, χιλιάδες Έλληνες ξαφνικά έφτασαν στη Σμύρνη και κατέκλυσαν δρόμους, αυλές και την Προκυμαία. Οι Σμυρναίοι δεν καταλάβαιναν τι γινόταν. Κανείς δεν τους προετοίμασε για τούτο εξάλλου και είχαν λάβει διαβεβαιώσεις ότι ο στρατός δεν θα τους αφήσει στο έλεος του Κεμάλ. Στη Σμύρνη επίσης πήγε και ο Γεώργιος Παπανδρέου, εκ μέρους των Φιλελευθέρων, για να μιλήσει με τον Στεριάδη. Εκεί, σε ερώτησή του γιατί δεν λένε την αλήθεια στον κόσμο για το τι συμβαίνει, αφού κινδυνεύουν από σφαγή, ο Στεριάδης, που λάμβανε εντολές από τους βασιλικούς στην Αθήνα, απάντησε: καλύτερα να σφαχτούν παρά να επιστρέψουν στην Ελλάδα. Σε πλήρη συντάφτιση με αυτά τα λόγια του Στεριάδη, ο βασιλιάς Κωνσταντίνος έβγαλε διάταγμα που απαγόρευε τη μετάβαση ατόμων εξαλλοδαπής προς την Ελλάδα. Όποιος τους έφερνε θα τιμωρούνταν με πρόστιμο και φυλάκιση. Το περί απαγορεύσεως ελεύσεως ατόμων εξαλλοδαπής αφορούσε όσους δεν είχαν ελληνικό διαβατήριο να μην μπορούν να έρθουν στην κυρίως Ελλάδα, ανεξάρτητα από που έρχονταν, ακόμα και από την περιοχή της ελληνικής κατοχής όπως η Σμύρνη πριν μπουν οι Τούρκοι. Οι Έλληνες της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας όμως είχαν όλοι οθωμανικά διαβατήρια. Η κυβέρνηση ήξερε πως είναι έτσι τα πράγματα. Ο Στεριάδης με τη σειρά του εφάρμοσε τον νόμο. Ο Στεριάδης θα αποχωρήσει από τη Σμύρνη και αυτός βιαστικά, αφήνοντας πίσω τα πάντα στη τύχη τους. Έφυγε τρομαγμένος και στα κρυφά, χωρίς να χαιρετήσει καν τους σωματοφύλακές του. Κάποιοι είπαν πως μέχρι το θάνατό του το 1949 στη Νίκαια της Γαλλίας, όπου ήταν αυτοεξόριστος, ο Στεριάδης ζούσε με χρήματα των Άγγλων μασόνων και του Βενιζέλου. Ποτέ όμως δεν έχει υπάρξει κανένα τέτοιο αποδεικτικό στοιχείο. Από τις 15 Αυγούστου και μέχρι τις αρχές Σεπτεμβρίου, πλέον ο ελληνικός στρατός απλά υποχωρούσε προς τα παράλια και εν τέλει εγκατέλειψε την Μικρά Ασία. Τα δευτερόλεπτα μετρούν πλέον ανάποδα προς την καταστροφή. 9 Σεπτεμβρίου. Όλοι οι Έλληνες επίσημοι είχαν εγκαταλείψει τη Σμύρνη και 100.000 πρόσφυγες από τη δυτική Μικρά Ασία μαζεύτηκαν εκεί πανικόβλητοι να φύγουν απέναντι στα νησιά με βαρκούλες που έκαναν συνεχώς δρομολόγια, αλλά προφανώς δεν έφταναν. Στις 11 το πρωί της ίδιας ημέρας, τουρκικό ιππικό μπήκε στη Σμύρνη και κινήθηκε κατά μήκους της Προκυμαίας προς τους τουρκικούς στρατώνες. Ξάφνου ένας Αρμένιος πετάγεται μέσα από το πλήθος που παρακολουθούσε την έλευση του τουρκικού ιππικού και πέταξε μια βόμβα στη κεφαλή της φάλαγγας. Με τους Τούρκους να επιτίθενται τώρα πάνω στο πλήθος των Αρμενίων και να ξεκινούν την καταστροφή της αρμενικής συνοικίας. Σύντομα μπήκαν στη πόλη και οι άτακτοι τσέτες και άρχισαν τις σφαγές και βιασμούς. Το βράδυ, Κούρδοι και Τούρκοι επιτέθηκαν κατά των ελληνικών και αρμενικών καταστημάτων, λαιλατώντας τις περιουσίες των χριστιανών. Οι άνθρωποι αυτοί ήταν μουσουλμάνοι που είχαν γεννηθεί και έμεναν στη Σμύρνη. Απλοί πολίτες, γείτονες των θυμάτων τους, που με άγριο βλέμμα τώρα και όπλα στα χέρια προκαλούσαν έξω από τα σπίτια των χριστιανών και καραδοκούσαν στα στενά περιμένοντας κάποιον να σκοτώσουν. 10 Σεπτεμβρίου. Ο Κεμάλ μπήκε στη Σμύρνη το πρωί και μίλησε σε πλήθος μουσουλμάνων από το μπαλκόνι του διοικητηρίου, δηλώνοντας τη νίκη του τουρκικού στρατού. Υποσχέθηκε πως οι νομοταγείς πολίτες δεν είχαν να φοβηθούν τίποτα και με αυτό εννοούσε μόνο τους Τούρκους.
Οι Αρμένοι διατάχθηκαν να παραδώσουν τα όπλα τους, αλλά ξέροντας τι τους περιμένει δεν υπάκουσαν, και όλο το βράδυ της 10ης Σεπτεμβρίου πέρασε με μάχες με τους Τούρκους και τους Αρμένιους που υπερασπίζονταν τα σπίτια τους. Ενώ συνέβαιναν όλα αυτά, οι πρόξενοι των μεγάλων δυνάμεων και ο στρατός που είχε σταλεί από αυτές απλά παρατηρούσαν τα γεγονότα και προστάτευαν τα προξενία τους και τις επιχειρήσεις τους. 11 Σεπτεμβρίου. Οι Τούρκοι περικύκλωσαν την αρμενική συνοικία για την τελική εξόντωση των Αρμενίων. Τους κυνηγούσαν στους δρόμους και τους έσφαζαν επί τόπου. 12 Σεπτεμβρίου. Φωτιά στη Σμύρνη. Κατά πάσα πιθανότητα η πυρπόληση της Σμύρνης συνέβη επειδή οι Τούρκοι άρχισαν να καίνε αρμενικά σπίτια όπου είχαν καταφύγει μέσα ένοπλοι, και συνάμα οι Αρμένοι άρχιζαν να βάζουν φωτιές σε σπίτια στην συνοικία τους για να μπερδέψουν τους Τούρκους. Ο δυνατός αέρας όμως πήρε την φωτιά και την πήγε παντού, ως την 12η Σεπτεμβρίου, και τα σπίτια Ελλήνων και Ευρωπαίων τυλίχθηκαν στις φλόγες. Τότε οι Τούρκοι κατηγόρησαν τους χριστιανούς πως οι ίδιοι άρχισαν τις φωτιές για να κάψουν τη Σμύρνη. Το θέμα είναι πως η μεγάλη φωτιά άρχισε όταν πλέον φυσούσε αντίθετα από την τουρκική συνοικία, και έτσι οι Τούρκοι δεν έπαθαν ζημιά. Οι Έλληνες ήταν αυτοί που μετά τους Αρμένιους έχασαν τα σπίτια τους. Τυχαίο? Εξάλλου, οι μόνες συνοικίες που έμειναν όρθιες ήταν η τουρκική και η εβραϊκή. Τι νόημα είχε οι χριστιανοί να κάψουν πρώτα τα δικά τους σπίτια ή να βάλουν φωτιά όταν ο αέρας φυσάει προς το μέρος τους? Επιπροσθέτως, αν σκεφτείς ότι οι πρόσφυγες ως την τελευταία στιγμή ήθελαν να γυρίσουν πίσω στην Τουρκία, δεν υπήρχε λόγος εξ αρχής να κάψουν τις περιουσίες τους. Οι Τούρκοι όμως είχαν τη τεχνική αυτή συνήθη και είχαν πολλούς λόγους. Όταν γενοκτονούσαν τους Αρμενίους εξάλλου, καίγαν τα χωριά τους ύστερα, ενώ λογικά θα θέλανε να εξαφανίσουν τα ευρωπαϊκά στοιχεία της Σμύρνης που ταυτίζονταν με τον χριστιανισμό. 13 Σεπτεμβρίου. Οι Αρμένοι είχαν εξοντωθεί εντελώς. Μιλάμε πλέον για μια πόλη 700.000 ανθρώπων, με πλήστους από αυτούς στην προκυμαία να βρίσκονται μεταξύ ενός τείχους πυρκαγιάς, της θάλασσας και των αναθυμιάσεων του καπνού. Ήρθε η σειρά των Ελλήνων να ματώσουν. Τούρκοι και Κούρδοι ξεχύθηκαν χωρίς έλεος πάνω στους Έλληνες στην προκυμαία. Όσοι έτρεχαν στα στενά να πάνε προς το λιμάνι, σφάζονταν. Όσοι βρίσκονταν στο λιμάνι, σφάζονταν επίσης. Οι Ευρωπαίοι, Γάλλοι, Άγγλοι, Ιταλοί και Αμερικάνοι άρχισαν να εκενώνουν τους πολίτες τους και τους πολίτες της Σμύρνης με ευρωπαϊκή καταγωγή, παρόλο που δεν είχαν διαβατήρια. Οι Έλληνες δεν θεωρούνταν αρκετά Ευρωπαίοι για να διασωθούν και αυτοί. 14 Σεπτεμβρίου. Οι Έλληνες στην προκυμαία πλέον από απόγνωση πηδάνε μέσα στο νερό και κολυμπάνε μέχρι τα συμμαχικά. Καλά, συμμαχικά, ναι, οκ. Πλοία για να σωθούν. Όμως οι Αγγλοαμερικανοί το βράδυ της 14ης Σεπτεμβρίου, που ο κόσμος ήθελε πια να φύγει απεγνωσμένα και πηδούσε στο νερό, δεν δέχθηκαν κανέναν επιζώντα και έβαλαν μουσική στα μεγάφωνα των πλοίων τους για να μην ακούνε οι πολίτες τους τις κραυγές των σφαζόμενων στην προκυμαία. Όσοι έφταναν ως τα πλοία ρίχνονταν πάλι μέσα στη θάλασσα. Οι Γάλλοι τελικά δέχθηκαν όσους κατάφεραν να φτάσουν στα πλοία και είχαν πάρει βίζα άρον-άρον γιατί ήξεραν έστω λίγα γαλλικά. Ενώ οι Ιταλοί δέχθηκαν γενικά όσους κατάφεραν να φτάσουν στα πλοία τους. Το βράδυ επίσης της 14ης Σεπτεμβρίου, μόλις οι Ευρωπαίοι έφυγαν από τη Σμύρνη, οι Τούρκοι έκαψαν τα προξενία τους. Συνάμα, 400.000 Έλληνες ήταν μαζεμένοι στην προκυμαία και οι Τούρκοι τότε έριξαν πετρέλαιο ανάμεσά τους για να τους κάψουν ζωντανούς. Η θερμοκρασία στην προκυμαία ήταν τόσο υψηλή που η νύχτα έγινε μέρα από τη φωτιά και οι Ευρωπαίοι στα πλοία ένιωθαν την κάψα βρισκόμενοι σε μια απόσταση 180 μέτρων μακριά. 15 Σεπτεμβρίου. Όλα είχαν καταστραφεί. Η φωτιά έσβησε μόνο όταν δεν έμεινε κάτι άλλο να κάψει. Αυτός που μόνος του έκανε περισσότερα ακόμα και από την ελληνική κυβέρνηση για να σώσει Έλληνες πρόσφυγες ήταν ο Asa Jennings, ο οποίος ήταν υπάλληλος Αμερικανικής Χριστιανικής Αδελφότητας και φρόντισε πριν και μετά την πυρπόληση της Σμύρνης να προστατέψει τους πρόσφυγες. Ως την 1η Οκτωβρίου, 180.000 ανθρώπους πέρασε απέναντι με συμμαχικά και ελληνικά πλοία. 16 Σεπτεμβρίου. Ο επίλογος της καταστροφής ήταν οι Τούρκοι να ονομάσουν αιχμαλώτους πολέμου τους Έλληνες της Σμύρνης και αποφάσισαν να μεταφέρουν τους άνδρες στο εσωτερικό για να ξαναχτίσουν όσα κατέστρεψε διάσπαρτα ο ελληνικός στρατός κατά την υποχώρηση. Το θέμα είναι πως οι απλοί πολίτες ελληνικής καταγωγής και οθωμανικής υπηκοότητας δεν είχαν ευθύνη για όσα μπορεί να καταλογίζονταν στην ελληνική κυβέρνηση. Όσοι κατάφερναν να περάσουν στα πλοία για να φύγουν, οι Τούρκοι τους έλεγχαν 3 φορές και τους ξεγύμνωναν από προσωπικά αντικείμενα αξίας. 17 Σεπτεμβρίου. Οι τελευταίοι που κατέφυγαν στη Σμύρνη έφυγαν με πλοία. Η πόλη άδειασε. Σύντομα θα ακολουθούσαν και οι Έλληνες της Ανατολικής Θράκης, του Πόντου και της Καπαδοκίας με την ανταλλαγή πληθυσμών. Ερχόμενοι στην Ελλάδα, οι Έλληνες πρόσφυγες εκτός από τη δύσκολη ζωή είχαν να αντιμετωπίσουν και τους ντόπιους Έλληνες που τους θεωρούσαν κίνδυνο για την σταθερότητα της χώρας. Κυρίως η αντιπροσφυγική ρητορική προερχόταν από κάποιους βασιλικούς που δεν θεωρούσαν τους πρόσφυγες καν Έλληνες, αποκαλώντας τους Τουρκόσπορους. Που προφανώς το έκαναν επειδή οι πρόσφυγες ήταν βενιζελικοί κατά
101%. Και φυσικά οι διεθνιστές με το ΣΕΚΕ που κατέκρινε την έλευση των προσφύγων, διότι αυτή θα θίξει τα συμφέροντα του ντόπιου εργάτη και η ψήφος που δόθηκε στους Έλληνες μικρασιάτες ονομάστηκε από τους κομμουνιστές χαφιέδικη. Επιπλέον, οι κομμουνιστές δεν ήθελαν την εγκατάσταση των Ελλήνων στις περιοχές της Μακεδονίας και της Θράκης και διαφωνούσαν στη διανομή γης προς αυτούς για να μπορέσουν να ζήσουν. Αυτό φυσικά συνέβη καθότι οι κομμουνιστές ήδη είχαν αρχίσει να δέχονται τις εντολές του ΚΚΣ από την Μόσχα, που έπειτα όταν οι πρώτοι θα προσχωρήσουν το 1924 στην Τρίτη Κομμουνιστική Διεθνή θα υιοθετήσουν την θέση περί ενιαίας και ανεξάρτητης Μακεδονίας και ενιαίας και ανεξάρτητης Θράκης. Οπότε, η ύπαρξη ισχυρών ελληνικών πληθυσμών έβλαπτε ένα τέτοιο σχέδιο. Με αυτόν τον τρόπο, η παρουσία χιλιάδων ετών των Ελλήνων στην Μικρά Ασία σταμάτησε τον φθινόπωρο του 1922.